Όχι ρε. Να, γλάφκι. Δεν μπορεί να φωνάξω προώρα, να φωνάξω προώρα. Συγχώρτες, γαμίσει όμως τους πιλότους. Εγώ δεν το ξέρω. Ούρε πω πήδα ρε πω. Πέναλτι! Ο Κουτάκος είναι σαν του Κατσουράνη τώρα. Γκολ! Τι κάνεις εγώ. Οχ. Απελιάρα. Δεν μπορούμε να βάλουμε στη δουλειά. Τι πρόσεξε. Μπράβο. Περιοχή που είστε. Τι κάνατε. Τι έκανε. Τα μπουκιά. Άντε. Τι κάνω. Σούτε! Γκλακ! Όχι! Αυτός κοινώνησε, κατά τα άλλα ήταν καλή. Τα μάτια στα όμορφα. Να, σουτ! Μιντάλιο. Με μένα με θυμίσαι ρε μαλάκα. Όχι. Τζα μπαταρία χαλάσου λέω. Όχι! Μπήξε. Το ψώ μέσα. Μπράβο ρε, μπράβο. Τι πάσα ρε! Τι τη σκόνησε. Ω, Λευτεράκος είναι πολύ πίσω. Πάμε καλό! Μόλις μπαίνει αέρας μαλάκα, που κινίζουν τα μάτια. Πιτσιρικάς όμως. Φύγε ρε Γιώργο, φύγε κι εσύ! Θα βάλεις γκολ ρε βλάκα. Βάλτο! Συνοκρέμαστε γκολ. Πάλι να τον περάει. Γκολ! Όχι! Έβαλε μαλάκα τώρα. Αμάν, τι γίνεται. Μια παίχνει. Να το άλλο, πέτα λάθος τώρα. Δεν τον έριχνα εγώ τώρα αυτόν κάτι.